2 ώρες ζήτησαν. Δεν μας έχουν πει ακόμα. Η μητέρα μου προσπαθεί να βρει τα χρήματα. Αλλιώς... Ναι, είναι... Καταλαβαίνω, είναι πολλά τα λεφτά. Θα κινήσει η γη και ο ουρανό να τα βρει. Με την αστυνομία μιλήσατε? Στο με έλεγαν να μην ανακατευτεί η αστυνομία. Οι γονείς μου θα πάνε με τα νερά τους για την ασφάλειά του. Δεν ξέρω... Αν ο άρρωστος εξοργήσει με το χαρακτήρα που έχει θα... Όχι, αλλά με σκέφτεσαι έτσι. Αυτοί τα χρήματα θέλουν. Μέχρι να τα πάρουν δεν θα τον πειράξουν. Μπορεί να τον βασανίζουν. Ακόμα και στην ιδέα δεν μπορώ, τρελαίνομαι. Σταύρο, φοβάμαι. Θα τόσο δεν μπορώ. Ηρέμησε. Όλα θα πάνε καλά. Σε ευχαριστώ πολύ που μου δίνεις λόγια. Εγώ φεύγω. Το μάθημα ακυρώνεται. Και έπρεπε να έρθεις μέχρι εδώ. Δεν μπορούσε να τον πάρεις τηλέφωνο. Ήθελα να μιλήσω στο Σταύρο από κοντά. Αλλά τώρα φεύγω. Χαίρετε. Γεια σου, Χρυσά.